Καλημέρα φίλοι μου! Σήμερα θα φτιάξουμε κάτι πολύ ιδιαίτερο. Θα κάνουμε βαρένικα ή οτεία, ποντιακή συνταγή. Θα βάλουμε πρώτα το νεράκι μας. Αλλά θα βάλουμε και στο νερό όταν θα βράσουμε. Και θα βάλουμε τώρα 2 κούπες αλεύρι περίπου. Θα φτιάξουμε ένα σφιχτό ζυμαράκι. Θα το δουλέψετε να γίνει ένα σφιχτό ζυμαράκι, γιατί πρέπει να είναι σφιχτό για να μην μας ανοίξουν τα βαρένικα στο βράσιμο. Επειδή το νεροπότηρο διαφέρει από ποτήρι σε ποτήρι, θα βάλετε και λίγο ακόμα αλεύρι άμα δείτε ότι δεν είναι σφιχτή η ζύμη. Θα βάλουμε τώρα στο πάγκο μας λίγο αλευράκι για να μπορέσουμε να βάλουμε το ζυμαράκι. Θα ανοίξουμε ένα φύλλο, όχι όμως πίτας, λίγο πιο χοντρό και με ένα ποτήρι μικρής διαμέτρου θα πατήσουμε να βάλουμε στρογγυλά κομματάκια για να φτιάξουμε τα οτεία ή βαρένικα. Έχει γίνει πάρα πολύ το ζυμαράκι, μην νομίζετε, δεν είναι λίγο, είναι αρκετό. Τώρα εδώ πέρα μπορείτε να το αφήσετε 5 λεπτάκια. Θα το αφήσουμε κι εμείς 5 λεπτάκια έτσι εδώ, σκεπασμένο, να ξεκουραστεί για να μπορέσουμε να το ανοίξουμε με τον πλάστη. Έχουμε αφήσει το ζυμαράκι μας 5 λεπτά. Τώρα θα το κόψουμε στα 2. Αφήσουμε το ένα το κομμάτι σκεπασμένο στην άκρη. Εδώ. Δίπλα. Έχουμε να φτιάξουμε ένα φύλλο. Βάζουμε λίγο αλεύρι και θα ανοίξουμε ένα φύλλο όχι πολύ λεπτό. Είμαστε εδώ στο ζυμαράκι και τώρα θα πάρουμε τόσο να είναι, όχι πολύ μεγάλο, θα γίνουν τεράστια τα οτεία. Μετά δεν θα είναι αυτάκια, ορίστε. Τόσα πρέπει να είναι. Ωραία. Το ζυμαράκι αυτό θα το ξαναμαζέψουμε, πάλι θα το φτιάξουμε. Δεν πετάμε κάτι, θα τα φτιάξουμε όλα. Θα το ξανακάνουμε παλάκι τώρα. Τώρα λίγο να σας δείξω, είναι αυτό. Θα ανακατέψουμε τυράκι με ένα αυγό. Οι πιο πολλοί βάζουν μόνο τυρί ή μιτζήθρα. Εμένα η γιαγιά μου έβαζε και ένα αυγό μέσα στη γέμιση. Τόσο. Βάλω στο διπλανό. Να σας δείξω μερικά πώς είναι. Έχουμε ένα ποτηράκι με νεράκι. Θα βρέξουμε το δάχτυλό μας, να βρέξουμε λίγο το ζυμαράκι γύρω γύρω και να το πάρουμε. Κοιτάξτε τι μικρό που θα γίνει. Θα το πατήσετε 2 φορές, θα το περάσετε, να κλείσει καλά για να μην μας ανοίξει στο βράσιμο. Αυτό θα φουσκώσει και λίγο, γι' αυτό δεν θέλουμε να είναι μεγάλο και θα το γυρίσετε και λίγο έτσι. Γίνει σαν αυτάκι. Να το. Έτσι. Πάμε να κάνουμε και το άλλο και μετά θα τα φτιάξω όλα και θα σας τα δείξω στο τέλος. Ναι. Παίρνετε στο χέρι σας και θα βάζετε νερό για να μην κολλάνε στο πάγκο. Παίρνουμε πολύ μικρούλικο. Ένα μικρό οτείο. Θα το γυρνάτε και έτσι. Αυτά. Λοιπόν, έχουμε κάνει το μισό ζυμαράκι μας, το άλλο μισό είναι εδώ, θα γίνουν άλλα τόσα. Αυτά εδώ τώρα τα έχουμε ετοιμάσει, θα πάμε να τα βράσουμε. Σε μια κατσαρόλα θα βράσουμε
για το νεράκι θα ρίξουμε αλάτι και μόλις κοχλάσει το νερό θα ρίξουμε τα βαρένικα. Λοιπόν, το νερό μας βράζει και τώρα θα βάλουμε τα βαρένικά μας. Με το που τα βάλουμε πάνε στον πάτο. Μόλις βράσουνε θα ανεβούνε όμως στην επιφάνεια. Τότε θα έχουν βράσει, τότε θα είναι έτοιμα. Μόλις ανεβούνε στην επιφάνεια με μια κουτάλα σαν αυτήν θα τα βγάλουμε. Θα περιμένουμε 8 με 10 λεπτάκια. Θα πάρεις τα βαρένικα για να ανεβούν στην επιφάνεια. Εσείς δεν χρειάζεται να τα ανακατέψετε, δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα. Όταν θα ανεβούν θα είναι έτοιμα απλά για να τα βγάλουμε. Εδώ βλέπετε κάποια άρχισαν να ανεβαίνουν στην επιφάνεια. Θα αφήνουμε και κάνα 2 λεπτάκια αφού ανεβούνε για να βράσουν λίγο καλύτερα τα ζυμαράκια. Είναι έτοιμα. Άμα προσέξατε, δεν μας έχουν ανοίξει, ήταν σφιχτή η ζύμη μας και κοιτάξτε, τα κλείσαμε και καλά και δεν έχει βγει γέμιση. Τα βαρένικά μας, οτία, είναι έτοιμα, τόσο απλά εύκολα μπορούμε να τα βγάλουμε. Και τώρα θα φτιάξουμε χαράτσι. Θα κάψουμε σε ένα τηγανάκι αγελαδινό βούτυρο. Κανονικά είναι με αγελαδινό βούτυρο, αλλά βάλτε ό,τι βούτυρο έχετε, δεν πειράζει, πάλι θα μοσχοβολήσει και θα γίνει πολύ ωραίο. Βάζουμε σε ένα τηγανάκι το βούτυρο να κάψει. Άρχισε το βούτυρό μας να λιώνει. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Έχουμε και τα βαρένικά μας εδώ πέρα και να το περιχύσουμε από πάνω. Είναι έτοιμο. Τώρα θα το πάρουμε προσεκτικά. Θα το ρίξουμε πάνω από τα βαρένικα και θα τα ανακατέψουμε να πάει παντού. Είναι έτοιμα. Βαρένικα ή οτία, μια παραδοσιακή συνταγή, ποντιακή, εντάξει, πάρα πολύ νόστιμη, δοκιμάστε την, δεν είναι δύσκολη, μπορείτε να την κάνετε και όσοι δεν ξέρετε να ανοίγετε φύλλο, γιατί ουσιαστικά δεν ανοίγουμε ένα λεπτό φύλλο για πίτα, κάνουμε απλά ένα φύλλο για να κόψουμε στρογγυλά κομματάκια τα οποία θα τα γεμίσουμε με τυράκι. Δοκιμάστε την, κάντε ένα like και ένα sub στο κανάλι μου και τα λέμε στην επόμενη συνταγή. Γεια σας!